Όχι, δεν είναι ακόμα η ώρα να πεις μαμά. Περίμενε λίγο. Πάμε να το πάρουμε από την αρχή. Και τώρα που βάλαμε τα πράγματα σε μια τάξη, πάμε να ξεκινήσουμε πώς εξελίχθηκε αυτή η ιστορία. Όσο έλειπε η μαμά ταξίδι, είπα να κάνω κάτι μικρό, κάτι απλό, κάτι που φυσικά εξελίχθηκε σε εργοτάξιο. Αποφάσισα να της κάνω ανακαίνιση έκπληξη, χωρίς να ξέρει τίποτα, χωρίς χρόνο και χωρίς να έχω ιδέα πώς θα προλάβω. Εδώ με τη βοήθεια του Θοδωρή, να τον ο κύριος Θοδωρής, γκρέμισε εδώ τα πάντα. Πώς θα το κάνουμε, πώς γυρνάει η κάμερα? Δεν γυρνάει? Δεν γυρνάει. Έβγαλε εδώ το κομμάτι της κουζίνας. Έσπασε εδώ πέρα ένα ξύλινο δοκάρι. Ομοίως ετοιμάζεται. Σε αυτή τη φάση νομίζω είχα αρχίσει να μιλάω μόνη μου. Κάθε πράγμα που έβρισκα το βάφτιζα ο δώρο της μαμάς. Μαμά, αν το βλέπεις, ευχαριστούμε για όλα. Είχε πάρει και Άννα και εμείς. Αλλά τώρα η Άννα δεν τα φέρει, θα το κάνουμε εμείς. Μελιά μας. Θα της πω η πληρωμή μου για την ανακαίνιση, μάλλον. Ευχαριστώ πάρα πολύ, θα της πω. Μαχαίρια, το πίτσα και το άλλο και δώσ' το. Όχι. 1, 2, 3 θέλουμε. Όπως θέλετε, όλα. Καλωρίζω. Κάπου εδώ χάθηκε η έννοια του χρόνου. Υπήρχε μόνο σκόνη, νεύρα και η κλασική φράση δικιά μου «θα τελειώσουμε γρήγορα». Δεν τελειώσαμε γρήγορα. Δεν είναι έτοιμο αυτό την Παρασκευή. Θα είναι ρε! Κοίτα παιδιά τι με κάνει τώρα. Θέλω να πω κι εγώ ότι είμαι στις επιφυλάξεις μου. Παιδιά θέλω να είστε αισιόδοξοι. Είμαστε. Think positive. Think positive. Μεταποιήσαμε και μοντάραμε την κουζίνα διαφορετικά, ώστε το ψυγείο να φύγει από τον άλλο τοίχο εκεί που είδατε στις πρώτες φωτογραφίες, να γίνει εντυχιζόμενο. Έπρεπε να αρμολογήσω και τις πέτρες, ώστε να μπορεί να μπει στη θέση του πια. Αυτή η μεριά που ήταν παλιά το ψυγείο τείχος δεν είναι πέτρινο, σε αντίθεση με το υπόλοιπο σπίτι. Συν ότι είχε τεράστιο πρόβλημα με την υγρασία. Οπότε σκέφτηκα να κάνω μια μόνωση από πάνω στην ταράτσα και να φτιάξω τον τοίχο με τεχνοτροπή από μίμηση πέτρας, ώστε να έχει ένα ενιαίο αποτέλεσμα με τη φυσική πέτρα που φανερώσαμε στο υπόλοιπο κομμάτι του δωματίου. Όπως βλέπετε, έχω επιδιορθώσει τις ρογμές και τις έχω στοκάρει. Και εκεί που λέω εντάξει, το έχουμε, χτυπάει το τηλέφωνο. Σε αυτό το σημείο ακριβώς μαθαίνω ότι η μαμά γυρίζει 5 μέρες νωρίτερα. Και νομίζω ότι εκεί καίγεται όλος ο εγκέφαλός μου. Αφού συνειδητοποιώ ότι 5 μέρες νωρίτερα είναι ακριβώς την επόμενη μέρα, εκεί με πιάνει ο πανικός. Αλλά δεν τα παρατάω, φωνάζω ξανά ενισχύσεις και λέω στον εαυτό μου. Μπορεί να μην ήταν όπως τα είχες φανταστεί, αλλά ίσως να είναι και καλύτερα. Γιατί το φτιάξαμε με γέλια, νεύρα, άγχος και άπειρη αγάπη. Και αφού προσπαθούμε να μαζέψουμε ό,τι μπορούμε, να φαίνεται το χάος λίγο λιγότερο, έρχεται η στιγμή που ήξερα ότι είτε θα με αγκαλιάσει είτε θα με κυνηγάει. Τι κάνει αυτή εδώ? Πώς γίνεται αυτό ρε? Να τα μπάζα. Τι έγινε? Από εδώ είναι τα μπάζα. Μωρή προμάχθες νωρίτερα, αλλιώς θα τα είχαμε τελειώσει. Αχ, τι αλλαγές είναι αυτές. Τι αλλαγές είναι αυτές. Ευχαριστώ όλους εσάς που σταθήκατε δίπλα μου με όλη αυτή την τόσο σημαντική βοήθειά σας. Χωρίς εσάς δεν θα τα είχα καταφέρει. Ωραία λοιπόν, κλάψαμε, αγκαλιαστήκαμε, αλλά δεν τελειώσαμε. Και εδώ θέλω να μοιραστώ μαζί σας ένα πολύτιμο μάθημα για μένα, ίσως το πιο σημαντικό, που κατάλαβα καθ' όλη αυτή τη διάρκεια, γεμάτη άγχος, πως δεν έχει σημασία αν είναι τέλειο. Έχει σημασία ότι το σκέφτηκες και το έκανες για εκείνον τον άνθρωπο τον οποίο αγαπάς.